Ένα από τα γήπεδα τα οποία μας ζητούσατε επανειλημμένα στα σχόλια κάτω από τα βίντεό μας ήταν το Elland Road της Leeds United. Έπειτα από 2 χρόνια επίμονης προσπάθειας, καταφέραμε τελικά να βρούμε εισιτήρια σε κάποιο μάτι της ομάδας και όχι σε κάποιο τυχαίο, αλλά στο ντέρμπι παραμονής απέναντι στη Southampton. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, ας μας πει κάποια πράγματα για την ομάδα ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Τι να πρωτοπεί κανείς για την τεράστια ποδοσφαιρική ιστορία της Leeds United. Μια ομάδα με 4 πρωταθλήματα Αγγλίας και μάλιστα το τελευταίο πριν από την έναρξη της Premier League. Εκτός από αυτό, έχει ένα κύπελο FA Cup και ένα League Cup, καθώς και 2 ευρωπαϊκά κύπελα εκθέσεων. Και μιας και πάμε για τα ευρωπαϊκά, να προσθέσουμε το ότι η Leeds έφτασε στον τελικό του κυπέλου πρωταθλητριών το 1975, όπου κερδίθηκε από την Bayern Μονάχου, αλλά και στον τελικό του κυπέλου κυπελούχων το 1973, όπου κερδίθηκε από τη Μίλαν. Συγκεκριμένα, αυτός ο τελικός έγινε στο Καφτατζόγλιο στάδιο της Θεσσαλονίκης με μια πολύ εχθρική διαιτησία ως προς τη Leeds, κάτι που έκανε τους Έλληνες οπαδούς να νιώσουν μια συμπόνια και να αγαπήσουν την ομάδα, και γι' αυτό έχει και πολλούς οπαδούς στην Ελλάδα ακόμα και σήμερα. Η Leeds είναι μια ομάδα με πολλές κόντρες σε όλο το νησί, η μεγαλύτερη όμως από αυτές είναι με τη Manchester United. Ο μεγάλος στόχος της για τη φετινή χρονιά είναι να παραμείνει στην Premier League. Για να δούμε τελικά, θα τα καταφέρει? Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Το Leeds βρίσκεται στο δυτικό Yorkshire, 2,5 ώρες μακριά από το Λονδίνο με το τρένο και μόλις 1 από το Manchester. Όταν φτάσετε στο Leeds και περπατήσετε για λίγο στην πόλη, είναι δύσκολο να μην καταλάβετε από την πρώτη στιγμή πως αυτή η πόλη ζει και αναπνέει για το ποδόσφαιρο. Σε όλη την πόλη μπορείς να δεις τοιχογραφίες και ζωγραφιές της ομάδας, με πιο χαρακτηριστική όλων να είναι η τοιχογραφία του Calvin Phillips στο κέντρο της πόλης. Ο δρόμος από το κέντρο μέχρι το γήπεδο είναι περίπου 40 λεπτά και σε όλη τη διαδρομή θα παρατηρήσετε πως όλα τα ηλεκτρολογικά κουτιά είναι βαμμένα στα χρώματα της ομάδας από τον Μπέρλι Μπάνσκι, ο οποίος είναι και οπαδός της Leeds United. Με λίγα λόγια, είναι πολύ δύσκολο από την ίδια τη διαδρομή να μην μπείτε από νωρίς σε κλίμα αγώνα. Αλλά τα 40 λεπτά περπάτημα αξίζουν και μια επιβράβευση και γι' αυτό πήγαμε να πιούμε το αγίασμά μας στην πιο παραδοσιακή pub για τους φίλους της Leeds, την Old Peacock. Η Old Peacock, η οποία βρίσκεται κυριολεκτικά δίπλα από το Elland Road, είναι μια πάρα πολύ μεγάλη pub με πολλά μπαρ, αλλά παρόλα αυτά να είστε προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσετε ουρές σε όλα, καθώς αυτή είναι η κύρια pub για τους οπαδούς της Leeds τις ημέρες των αγώνων. Στα παράδοξα της ημέρας είναι πως σε αυτή την pub μπορείτε να παραγγείλετε και ταϊλανδέζικο φαγητό. Να και κάτι που βλέπουμε πρώτη φορά μέσα από τα βίντεό μας. Όπως είναι φυσιολογικό για Yorkshire, ενώ η πρόβλεψη του καιρού δεν έδειχνε βροχή, από το πουθενά μας έπιασε ένα μικρό χαλάζι για να μας θυμίσει σε ποια χώρα είμαστε. Αν είστε καιροί πόντες πάντως, στην Old Peacock θα βρείτε και μονόλιτρο ποτήρι μπύρας. Αν και η βαρελίσια μπύρα είναι η αγάπη μας, για σήμερα και μόνο πήγαμε στο αίσθημά μας, δηλαδή το κλασικό κουτάκι μπύρας, το οποίο έχει τα αρχικά του πιο διάσημου συνθήματος της ομάδας, του All Leeds Are We. Λοιπόν, η συγκεκριμένη μπύρα έχει φτιαχτεί από την συγκεκριμένη pub, την Old Peacock, σε συνδυασμό με έναν οργανισμό των οπαδών της Leeds και μπορείτε να τη βρείτε μόνο εδώ, οπότε αν θέλετε να τη δοκιμάσετε πρέπει να είστε εδώ, οπότε ας τη δοκιμάσουμε κι εμείς. Γεια σας. 5 στα 5. Να έρθετε να τη δοκιμάσετε. Αλλά με την ώρα να έχει περάσει, πήγαμε για μια βόλτα στο γήπεδο, για το οποίο και ήρθαμε σήμερα. Το Elland Road άνοιξε τις πύλες του το 1897. Τα πρώτα 2 χρόνια το γήπεδο είχε την ονομασία The Old Peacock Ground, όνομα που είχε πάρει από την pub την οποία επισκεφθήκαμε νωρίτερα.
Το γήπεδο μετονομάστηκε σε Elland Road τη σεζόν 1898-1899. Τα πρώτα 23 χρόνια, το Elland Road φιλοξενούσε τα παιχνίδια της Leeds City, ομάδας που διαλύθηκε το 1919 και αποτελεί τον προάγγελο της Leeds United. Με τη διάλυσή της γεννήθηκε η Leeds United, όπως την ξέρουμε σήμερα. Όταν δημιουργήθηκε η ομάδα, η διοίκηση αγόρασε το Elland Road, πληρώνοντας μόλις 250 λίρες και έκτοτε αγωνίζεται στο συγκεκριμένο γήπεδο. Ο Μαρσέλο Μπιέλσα είναι αδιαμφισβήτητα ο πιο σημαντικός άνθρωπος της σύγχρονης ιστορίας της Leeds και παρά την αποχώρησή του, οι αναφορές και ο θαυμασμός στο πρόσωπό του γύρω από το γήπεδο είναι ακόμα έντονες. Πριν όμως μπούμε μέσα στο γήπεδο, ας κάνουμε μια στάση για να εμπλουτίσουμε τη συλλογή μας. Η μπουτίκ της ομάδας βρίσκεται στην ανατολική γωνία του Elland Road. Παρά το γεγονός ότι βρεθήκαμε εδώ 2 ώρες πριν από το μάτς, η μπουτίκ ήταν αρκετά γεμάτη. Συνεπώς, αν την επισκεφτείτε την ημέρα του αγώνα, να είστε προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσετε το ίδιο. Ένας λόγος αυτής της αυξημένης κίνησης, βέβαια, μπορεί να ήταν και το γεγονός πως πέσαμε σε περίοδο εκπτώσεων, με τις εμφανίσεις της ομάδας να έχουν 50% έκπτωση. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε και εσείς τις αγορές σας από Ελλάδα. Από ό,τι είδαμε, αυτές τις εκπτώσεις μπορείτε να τις βρείτε και στο e-shop της ομάδας. Αν αναρωτιέστε τώρα για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η νορβηγική σημαία εδώ μέσα, από ό,τι μάθαμε, η ομάδα έχει πολύ μεγάλη οπαδική βάση στη Σκανδιναβία, όπως μάλιστα και στην Αυστραλία και την Αμερική. Αφού όμως κάναμε τα ψώνια μας, περπατήσαμε σιγά σιγά προς τη θύρα μας για το μεγάλο ντέρμπι. Γνωρίζοντας πως στο ημίχρονο οι ουρές ήταν αρκετά μεγάλες και μιας και είδαμε τις πίτες συσκευασμένες, πήραμε το φαγητό μας πριν από το μάτς με σκοπό να το τιμήσουμε στο ημίχρονο. Το Elland Road έχει χωρητικότητα 37.600 θέσεων και αποτελεί το 14ο μεγαλύτερο ποδοσφαιρικό γήπεδο στην Αγγλία. Όπως καταλαβαίνετε, το σημερινό ντέρμπι παραμονής με τη Southampton ήταν ένα ακόμα sold out. Στα του αγώνα τώρα, στο πρώτο ημίχρονο η Leeds πίεζε για να ανοίξει το σκορ, με την ομάδα να είναι απειλητική σε όλο το ημίχρονο. Παρά την πίεση όμως, αυτό δεν μετουσιώθηκε σε κάποιο γκολ και έτσι αναπόφευκτα φτάσαμε στο ημίχρονο για να δοκιμάσουμε το πάι μας, το οποίο έχει παραμείνει ακόμα ζεστό. Αν και μας φάνηκε λίγο μικρό αυτή τη φορά, θα σας πούμε στο τέλος του βίντεο αν ήταν τουλάχιστον γευστικό. Το δεύτερο ημίχρονο ήταν μια αντιγραφή του πρώτου, με τη Leeds να πιέζει και να χάνει πολλές ευκαιρίες. Μέχρι που στο 77ο λεπτό, ο Junior Firpo με το πρώτο του γκολ στην καριέρα του στην Premier League έβαλε φωτιά στο Elland Road. Στα λεπτά που απέμειναν, η Leeds συνέχισε να είναι απειλητική, με το 2-0 να φαίνεται πιο κοντά από το 1-1, που όμως δεν ήρθε ποτέ. Το σφύριγμα της λήξης σημάνε την έναρξη των πανηγυρισμών για τους γηπεδούχους, δίνοντάς τους μεγάλη ανάσα στη μάχη της παραμονής.
πάμε και στην αξιολόγηση του γηπέδου, ξεκινώντας όπως πάντα από την μπουτίκ. Αν εξαιρέσουμε τον πολύ κόσμο, που είναι φυσιολογικό την ημέρα του αγώνα, στο κατάστημα θα βρείτε όλα αυτά που ψάχνετε σε μια μπουτίκ. Το γεγονός ότι η ομάδα είχε βάλει έκπτωση 50% στις φανέλες της, μας δείχνει μια ομάδα που σέβεται τον κόσμο της, και έτσι και εμείς θα βαθμολογήσουμε την εμπειρία μας εδώ με 4 μπύρες. Στο φαγητό, όπως ίσως ψηλιαστήκατε, δεν ήταν κάτι το τρομερό, ούτε όμως κακό. Για μια τίμια επιλογή θα προτείναμε την Chicken Balti Pie, συνεπώς είναι δίκαιο να τη βαθμολογήσουμε με 3,5 μπύρες. Από πλευράς ατμόσφαιρας, είναι γνωστό πως η Leeds έχει από τις πιο φανατισμένες ατμόσφαιρες στην Αγγλία. Και αυτό ακριβώς είδαμε και σήμερα. Μια ατμόσφαιρα αντάξια ενός ντέρμπι παραμονής, και η νίκη βοήθησε στο να ζήσουμε μια υπέροχη ατμόσφαιρα. Γι' αυτό και εμείς θα δώσουμε για πρώτη φορά 5 μπύρες. Τέλος, στο κομμάτι των εγκαταστάσεων, το Elland Road είναι με διαφορά από τα πιο βρετανικά γήπεδα που μπορείτε να επισκεφτείτε. Τρομερή ακουστική εντός γηπέδου, καθαρό περιβάλλον εκτός και με λίγα λόγια, ένα πολύ όμορφο παραδοσιακό βρετανικό γήπεδο. 4 μπύρες. Με 16,5 μπύρες, η Leeds σκαρφαλώνει στην κορυφή του πρωταθλήματός μας. Αυτή ήταν λοιπόν η εμπειρία μας από το Leeds. Αν σας άρεσε, θα χαρούμε να κάνετε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας, καθώς και να μας ακολουθήσετε στο Spotify για τα εβδομαδιαία μας podcast, όπως και σε Instagram και Facebook για καθημερινό περιεχόμενο πάνω στο αγγλικό ποδόσφαιρο. Αυτά λοιπόν από μας. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales. Αλλά αρκετά από μας. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε.